Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα LPS βίντεο σχολιασμού μαζί με τον Γιώργο. Part 2. Γεια σας. Και λέω το βίντεο να ξεκινήσει τώρα. Τέλειο. Λοιπόν, αυτό το LPS είναι ξυρισμένο. Πολύ. Είναι λες και έχει φάει λεμόνι. Ναι, και τα μάτια του είναι λίγο σαν υπνοτισμένο. Όντως, αλήθεια. Το καπέλο του ταιριάζει με τα χρώματα του μοβ, αλλά το καπέλο του είναι πολύ ψηλό, να ήταν πιο χαμηλό. Ναι, και ίσως να μπορούσες να το βγάλεις κιόλας και να μην είναι μόνιμο. Από ό,τι φαίνεται στην εικόνα είναι σαν μόνιμο. Επίσης το make-up δεν μ' αρέσει καθόλου. Ναι, όντως. Έχουν κάνει χάλια make-up. Εδώ μεταξύ αυτά, γιατί αυτές τις κίτρινες λεπτομέρειες που έχει στο σώμα του, γιατί τις έχω βάλει? Για όμορφια, εντάξει, δεν μας πειράζει αυτό. Πάμε στο επόμενο τώρα. Πάμε στο επόμενο. Αυτό το LPS είναι λίγο σαν να έχει κάποια ίωση, είναι αρκετά χλωμό. Λες και έχει αρρωστήσει. Ναι, και αν το έχετε παρατηρήσει και εσείς παιδιά, εδώ πέρα είναι αλλαγμένο το χρώμα του, εδώ πέρα είναι γκρι και εδώ πέρα είναι γκρι μπλε. Ναι, και η μύτη του είναι σαν να μην υπάρχει. Είναι λες και είναι το στόμα του. Α. Πάμε στο επόμενο. Μοιάζει με άνθρωπο. Δεν μ' αρέσει. Κοιτάξτε, ποιος σκέφτηκε να το κάνει να κάθεται όρθιο στα δυο του πόδια? Λες και είναι άνθρωπος. Ναι, και τα μάτια του έχουν αρκετή απόσταση μεταξύ τους. Άμα κρατούσαν μόνο τη φάτσα του και το σώμα του ήταν στα 4 πόδια όπως είναι κάθε σκυλί και τα μάτια του δεν είχαν τόση απόσταση, ίσως να ήταν και καλό. Ναι, όντως. Έχεις κάτι άλλο να το προσθέσεις? Ναι, έχω. Η κοιλιά του γιατί είναι τόσο μεγάλη στο βίντεο? Τέλειο. Δεν ξέρω. Πάμε στο επόμενο. Όχι. Όχι, creepy. Τα μάτια του είναι λες και είναι αληθινά. Όντως. Και παιδιά, τα γυάλινα μάτια σε κάποια LPS είναι καλά, αλλά σε αυτό το συγκεκριμένο είναι χάλια. Είναι λες και είναι αληθινός παπαγάλος που τον αληθινό παπαγάλο τον έχουν αποκεφαλίσει, το έχουν βάλει τα μάτια. Γιώργο, τι λες? Γιώργο Πασκαλά, τι είναι αυτά που λες? Παιδιά, λέει βλακίες, μην τον ακούτε. Και εδώ είναι σαν να έχει μουσάκι. Όντως. Ναι, άμα δεν είχε βγάλει τα μάτια, άμα είχαν βγάλει τα μάτια γκλασά και είχαν βάλει κανονικά, θα ήταν καλός. Πάμε στο επόμενο. Ωραία. Είναι σαν γιαγιούλα μαϊμού. Γιαγιούλα μαϊμού. Μαϊμούλα γιαγιά. Καταπληκτικό, πώς το είπα έτσι. Να πω και κάτι. Ναι. Λοιπόν, είναι λες και είναι η γιαγιά από κάποιο Σύριαλ. Όντως, ναι. Και επίσης είναι σαν να της έχει βγει η μασέλα και θέλει να το κρύψει για να μην ελιώσει, για να μην την καταλάβουν οι άλλοι και να χαμογελάει. Και τα μάτια της, που επειδή δεν έχουν τόσο πολύ μπλε και έχουν περισσότερο μαύρο, την κάνουν αρκετά creepy. Εν τω μεταξύ τα άσπρα τα μάτια της είναι σαν τη νότα, μια νότα. Όντως, και σαν σταγόνα μοιάζουν. Περισσότερο με νότα μοιάζει. Οκ. Ωραία. Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye. Το ίδιο. Είναι λες το LPS αυτός που το έκανε. Είναι αυτός που έχει ο ιδιοκτήτης του σκύλου. Και έκανε μια χελώνα LPS. Να το κάνει. Και παιδιά, από ό,τι φαίνεται, το Bombastic side-eye η Hasbro το εφεύρησε 18 χρόνια πριν. Καταπληκτικό. Υπέροχο. Και παιδιά, τώρα αυτό μοιάζει με τριχούλα. Ναι.
Γιατί τα νύχια του είναι ροζ? Όντως, παιδιά, έχει κάνει μανικιούρ. Έχει κάνει μανικιούρ, είμαι σίγουρη. Ψηλά νύχια. Έχει κάνει μανικιούρ, παιδιά. Ναι. Το βρήκαμε. Πάμε στο επόμενο. Μπος Φουγκαράκης. Μπος Φουγκαράκης, τετραγωνό παντελονής. Τέλεια. Παιδιά, όπως Μπος Φουγκαράκης σε χελώνα LPS. Όπως καταλάβατε, είναι ο Μπος Φουγκαράκης. Μοιάζει πάρα πολύ. Θα σας δείξουμε και μια Και φωτο... εδώ πέρα έχει κάνει μανικιούρ. Παιδιά, με τις χελώνες τι γίνεται? Όλες μανικιούρ έχουν κάνει. Υπάρχει μια μανικιουρίστα σε LPS χελώνα ή κάποια LPS και τα έχει κάνει όλες τις χελώνες μανικιούρ. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Θα σας δείξουμε και μια φωτογραφία του Μπος Φουγκαράκη από την πρώτη σεζόν που έχει τα ακριβώς ίδια χρώματα. Να βλέπετε, παιδιά. Εδώ πέρα είναι που πάει να φτιάξει καβουροπάτι. Μπορεί σε ένα βίντεο να σας δείξουμε το βίντεο που ανακαλύπτει την μυστική του Μπος Φουγκαράκη. Όντως, υπάρχει ένα βίντεο τη σεζόν 1 που μας λύνει το μυστήριο για τη συνταγή του καβουροπάτι. Να την πω τι θυμάμαι. Πες την. Ψωμάκι. Περίμενε. Απλά μπιφτέκι. γρήγορα. Το μόνο που θυμάμαι είναι ψωμί, μπιφτέκι και Ναι. υλικά, Ναι, δεν μας είπε και κάτι ο Γιώργος. Σε κάποιο βίντεο ίσως θα το δείξουμε. Ναι. Ωραία, πάμε στο... Ωραία, και επίσης το λαδί δεν ταιριάζει με το υπόλοιπο χρώμα. Όντως. Πάμε στο επόμενο LPS. Είναι σαν τσίρκο, παιδιά. Τσίρκο. Είναι σαν ένα κλόουν. Πρώτα απ' όλα, γιατί στη σκυλή να του βάλουν κόκκινη μύτη. Κοιτάξτε εδώ. Κλάουν. Κόκκινη μύτη Και και γιατί άσπρο να δέρμα. βάζουνε μόβου μάτι. Είναι ό,τι πιο creepy και είναι σαν κούκλα από thriller. LPS. LPS. Λες Να και είναι- βγήκε από το thriller. Ναι, να είναι FPS και να είναι το τέρας από το thriller. Υπέροχο. Χάλια. Α, πάμε στο επόμενο. Δεν θα το θέλω να πω. Όχι. Είναι creepy. Λιποθυμίσω, παιδιά. Λιποθυμάω. Ο Γιώργος λιποθύμησε. Ναι, παιδιά, δεν... Όχι, αυτή η κορώνα μοιάζει για κέρατο, είχε κορώνα. Ο Γιώργος, ναι. Παιδιά, έχω πάρα πολλά να πω γι' αυτό. Οι κεραίες του δεν ταιριάζουν καθόλου με το χρώμα του LPS. Πότε ήμουν στο δωμάτιο. Αφήστε τον. Τα αυτιά της... Τι είναι αυτό το ζώο? Είναι πολύ χάλια. Έβγαζα βίντεο τόση ώρα. Γιώργο, άσε τις βλακίες. Εδώ, Εντάξει, πλάκα κάνω. εδώ τα glitter δεν ξέρω πώς να τα πω. Το πλαστικό φαίνεται ότι είναι πολύ σκληρό και δεν γυρνάει καθόλου. Ναι. Τα φτερά είναι πολύ πιο μεγάλα από το LPS. Και εντωμεταξύ κερές, τι τις θέλει. Όχι, τα χεράκια του κοιτάξτε πόσο μικροσκοπικά είναι. Και τα πόδια του είναι τόσο Τεράστια. μεγάλα, λες και είναι 1000 χρονών. Ναι. Και αυτό, για αυτό το LPS. Και αυτό είναι το τελευταίο μας LPS, παιδιά. Έχεις κάτι, Γιώργο, να πεις γι' αυτό? Ναι. Γιατί έχει ροζ μύτη. Όντως, είναι σαν να το έβαψαν κατά λάθος ροζ και να έμεινε. Δεν ταιριάζει. Δες εδώ πόσο ωραίο ήταν. Πόσο χωρίς υπέροχο. ροζ μύτη. Το βάψε ένα άλλο χρώμα, δεν ξέρω πώς λέγεται. Σκούρο μοβ. Ναι, σκούρο μοβ, που είναι πολύ όμορφο, πολύ ωραίο και όχι τόσο πολύ περίεργο. Ναι. Ενώ στο πάνω δεν είναι τόσο ωραίο. Ναι. Δείτε ποιο προτιμείτε, γράψτε στα σχόλια. Προσωπικά εγώ το μοβ πάντως δεν θα το διάλεγα τόσο για γουρουνάκι, ας το πούμε, γιατί μοιάζει λίγο σαν να είναι καπνιστό. Καπνιστό γουρούνι. Ναι. Τώρα, παιδιά, Βάζεις στη σούβλα και γίνεται καπνιστό. πας καλά ρε μπρο, όχι. Και παιδιά, αλλά κοιτάξτε, δεν είναι τόσο άσχημο, είναι μια χαρά, είναι μια χαρά όμορφο,
απλά να είχε τη μοβ μύτη. Αυτά. Θυμίζει κάτι από το Poppy Playtime. Και παιδιά, από ό,τι φαίνεται, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like, κάντε subscribe και γράψτε στα σχόλια, άμα μας αφήσει στο YouTube να έχουμε σχόλια, ποιο ήταν το πιο περίεργο LPS. Ναι. Οπότε παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!